Δεκέμβρη τις 9 που έχει σαν να τη γιορτή σου. Αχανούλα του χιονιά, δεν θα είμαι πια μαζί σου στο Δεκέμβρη τις 9 που έχει σαν. Συγκινήθηκε, ε, καλά, ευχαριστώ. Είναι ένα τραγούδι που με έχει σημαδέψει. Έχει σημαδέψει την καριέρα μου και είναι ένα τραγούδι που απαγορεύεται σε συναυλία μου ή σε οποιαδήποτε παράστασή μου να μην το παίξω. Ε, βέβαια. Αχ, Σαββατόβραδο και μόνος. Πόσοι άνθρωποι Σαββατόβραδο είναι μόνοι τους και ακόμα και αν είναι με άλλους. Θέμη, μπορεί κάποιος να νιώθει μόνος, ε? Βέβαια. Και αυτή είναι η χειρότερη μοναξιά. Του Σαββάτου η μοναξιά. Γι' αυτό, α, μπράβο, του Σαββάτου. Γι' αυτό αυτή η στίχη του Σπύρου του Φυλακτού, και τώρα θα ρωτήσω τον Μάριο. Ο Σπύρος του Φυλακτός επίσης ένας πρωτοεμφανιζόμενος, έτσι, mm-hmm. στιχουργός. Και... φίλος σου κι αυτός. Είναι όλοι οι στιχουργοί φίλοι και μάλιστα πάμε και σε ταβερνούλες μαζί όλοι και υπάρχει ένα κλίμα. Έχει δεθεί η παρέα. Και εγώ χαίρομαι γιατί οι στιχουργοί όλοι του δίσκου αυτού, εκτός από το Φασουλάκη και την κυρία Αργυρού, είναι πρωτοεμφανιζόμενοι και είναι αυτό που λέγαμε πριν στα τραγούδια της παρέας. Δεν έβρισκα ποιος θα μου δώσει τους στίχους. Ναι. Και τώρα όμως θέλω να βγαίνουν προς τα έξω άνθρωποι με ταλέντο, έστω και αν δεν έχουν κάνει τίποτα προηγουμένως. Λοιπόν, τώρα θα πάμε σε ένα τραγούδι σταθμό στην πορεία του Μάριου Τόκα. Ένα τραγούδι πολύ αγαπημένο. Να το αφιερώσουμε σε όλους τους ανθρώπους που ταξιδεύουν. Οι θάλασσες. Σε στίχους του Σαράντι Αλιβιζάτου. Ναι, σε όλους τους ανθρώπους που ταξιδεύουν πραγματικά, δηλαδή που είναι στα βαπόρια και ξέρω ότι πολλοί μας βλέπουν ναυτικοί, αλλά και σε εκείνους που ταξιδεύουν νοερά. Και αυτά ίσως είναι τα πιο όμορφα ταξίδια και τα λιγότερα βέβαια επικίνδυνα. Κάνατε πολύ ωραία τραγούδια με το Μητροπάνο. Νομίζω ότι μία από τις φωνές μου είναι ο Δημήτρης. Είναι ο Δημήτρης, ναι. Ο Δημήτρης είναι μία από τις φωνές μου. Σαφέστατα είναι έτσι. Και νομίζω ότι μαζί με τον Δημήτρη χτίσαμε κάτι μέσα στο ελληνικό τραγούδι. Χωρίς να λέω ότι με τους άλλους δεν έχτισα. Αλλά με τον Δημήτρη έγινε, δεν ξέρω, κάποια χημεία. Και παρόλο που θέλω να σου πω τη Μαρία, οι τηλεθεατές σου θα δουν και θα ακούσουν τη Μαρία όπως την ακούν κάθε φορά στο τραγούδι και πάντα περνάει όμορφα και ωραία. Και να σου πω και κάτι άλλο, ότι το τραγούδι δεν το είπε πρώτος ο Δημήτρης ο Μητροπάνος στη δισκογραφία. Ποιος το είχε πει πρώτος? Πρώτη το είπε η Κωνσταντίνα. Α, δεν το ξέρω αυτό. Ναι, όπως... Α, γυναικεία φωνή το είχε πει πρώτα, ναι, δεν το ήξερα. Όπως και το σημάδι που είπε ο Πάριος. Η φωνή του Θέμη, ναι, έτσι όπως την ακούω εγώ και όπως την εισπράττω και όπως γράφω τραγούδια για αυτή τη φωνή, είναι ένα κράμα. Είναι ένα κράμα, μια αισθητική που ξεκινάει από τον Πάριο ή από τον Καζαντζίδη. Ξεκινά από τον Καζαντζίδη και πάει στον Πάριο ή αντίστροφο. Mm-hmm. Έχει, και όπως ακούω και τον δίσκο το δικό μας, τον τελευταίο, ξακολουθώ να λέω δίσκο, εγώ δεν λέω CD, υπάρχει το λαϊκό που παραπέμπει στο δωρικό του Καζαντζίδη, mm-hmm. μέσα στην ίδια τη δουλειά, ναι, και ναι. Συγχρόνως έτσι λειτουργεί και το βελούδο της φωνής του Θέμη που ενδεχομένως να παραπέμπει σε μια άποψη Πάριου, αλλά είναι ο Θέμης Αδαμαντίδης. Mm-hmm. Δεν ξέρω εσύ πώς το είσαι. Κοίταξε να δεις, ο κάθε τραγουδιστής οπωσδήποτε έχει κάποια πρότυπα από όταν πρώτο βγαίνει και αν δεν είχε, αλλή μόνο του. Θέμη, πώς θα τραγούδαγε. Θέμη, εγώ λέω... Φαντάζεσαι.
Είναι στιγμές στο CD που κάναμε τώρα που εγώ από τη φωνή του Θέμη ακούω στοιχεία του Πάνου του Γαβαλά. Λοιπόν, και εγώ έχω πει επανειλημμένα και θα το λέω μια ζωή ότι στη μουσική μου μέσα υπάρχει κάθε στιγμή ο Μίκης Θεοδωράκης, όσο και αν δεν τον παίρνετε χαμπάρι. Ωραίο αυτό. Αυτό πρώτη φορά μου το λες. Δεν μου το έχεις πει. Όχι, έχω πει για τον Μίκη. Γιατί... Όχι, αυτό το ότι στη μουσική σου υπάρχει μέσα ο Μίκης. Ο Μίκης που... συνεχώς λειτουργεί υπογείως, δεν ξέρω πώς. Υπάρχει ο Μίκης μέσα στη μουσική μου. Ο Μίκης το ξέρει, το καταλαβαίνει. Και αυτό εμένα με γοητεύει. Με καταγοητεύει. Πάμε να ακούσουμε ένα τραγούδι που έχει γοητεύσει πολύ κόσμο. Σε λίγο ξημερώνει, μα κοιμήσου εσύ. Μεθάει αγάπη, αγάπη μου, σαν το παλιό κρασί. Το πιο όμορφο τραγούδι, η ανάσα σου. Που ξεψύχησα.